Στο υπαγόρι δεν το καταλάβω. Έτσι λέει. Κάναμε λογαριασμό και το ακόμα αράστημα. Παράζω να τους πέρασω στο πίσω. Τις πατωράω, μείνε και βλέπω να βλέπω τα μία. Και κρατάω χώρο για να φροντίσουμε να βάλουμε μέσα στα παιδιά. Πού θα πάμε σήμερα, είσαι έτοιμοι? Για κάτι. Θα πάμε για κάμπινγκ. Με ποιο αυτοκίνητο? Για την Ασία προετοιμάστε γι' αυτό εδώ και πόσες μέρες. Πού θα μείνουμε, είπες? Σ' αρέσει, και έχουμε ανοίξει τη σκηνή. Έχεις κάνει τα πράγματά σου έτοιμα για το βουνό? Περίμενε σωλήνα, το χαρτί. Τον άλλο πήγα κάτω, πήγα το πέντε κελάρι, το τελειώνει. Μάλλον το χαρτί. Εσύ πήγες να βάζεις το λογαριασμό που μου λες ότι υποτιθέμενο. Αυτά είναι ακατάστατα και δεν έχει Ναι, δεν το έχουν ευχαριστήσει. κανείς. Ναι, απλά δεν φαίνονται, λέει, έτσι το έχουν κάνει. Έχει το Πάμε στο δικαίωμα, Τσιλάντια, στην όπερα. 300 ευρώ στο Τσιλάντια. έτσι,